Γεια σας φίλοι μου, τι μου κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαι η Δανάη, συγγραφέας και βιβλιοφάγος και σήμερα θα σας μιλήσω για όλα όσα διάβασα το Δεκέμβριο 2024 πλέον αισίως. Θα πω καλή χρονιά και ξέρω ότι δεν θα πιάσει το ευχή μου όπως κάθε χρόνο. Με τόσα που έχουν προηγηθεί δεν έχω και πάρα πολλές ελπίδες, είναι αλήθεια, αλλά τέλος πάντων εγώ θα τα πω. Καλή χρονιά, καλή δύναμη και ελπίζω πραγματικά να διαβάσετε υπέροχα πραγματάκια το 2024. Πέσα στο Δεκέμβρη έτσι για να είμαι και μέσα στο mood. Διάβασα 2 χριστουγεννιάτικα βιβλία, σας τα ανέφερα και στο vlog που είχα κάνει για τα Χριστούγεννα, το ετήσιο vlog μας, οπότε δεν θα μπω σε λεπτομέρειες εδώ πέρα. Το ένα είναι το Κλάδο Χριστουγέννων της Μπέκα Φρίμαν, είναι έτσι ένα κόζι ζεστό αληθινό βιβλίο για μια παρέα 4 ατόμων. Στο επίκεντρο είναι περισσότερο η φιλία και σε πολύ δεύτερη μοίρα το ρόμανς, πράγμα που το χάρηκα γιατί δεν διαβάζω τόσο πολλά βιβλία που είναι στο επίκεντρο η φιλία. Έχουν το romance aspect και έχουν το κομμάτι της φιλίας, αλλά περισσότερο ασχολούνται με το romance. Εδώ πέρα όμως ήταν το αντίστροφο και ήταν νομίζω κάτι που χρειαζόμουν πάρα πολύ, ειδικά έτσι για την αρχή του Δεκεμβρίου που είναι ο μήνας των Χριστουγέννων και της αγάπης και όλα αυτά τα φλάφη πραγματάκια. Το δεύτερο χριστουγεννιάτικο βιβλίο που διάβασα ήταν το βιβλίο για το book club της αγάπης, Romantic GR, που είναι το Wreck the Halls της Tessa Bailey. Διάβασα επιτέλους και εγώ Tessa Bailey. Δεν είναι τόσο χριστουγεννιάτικο η αλήθεια, γιατί δεν είναι στο επίκεντρο τόσο τα Χριστούγεννα όπως το Κλάδο Χριστουγέννων ή το βιβλίο που είχαμε διαβάσει πέρσι, ας πούμε. Εδώ έχει να κάνει με 2 παιδιά rockstar τα οποία πλέον θέλουν να πανωνώσουν τις μανάδες τους γιατί είχαν ένα πάρα πολύ άσχημο χωρισμό σαν group, οπότε προσπαθούν μαζί με ένα τηλεοπτικό πρόγραμμα ή μάλλον με ένα διαδικτυακό πρόγραμμα γιατί γίνεται περισσότερο streaming online να τις φέρουν ξανά κοντά και να τραγουδήσουν έστω για μια φορά παραμονές του Χριστουγέννων. Οπότε είναι σαν το background το χριστουγεννιάτικο κομμάτι, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Παρά το γεγονός ότι από ένα σημείο και μετά δεν ήταν καθόλου ρεαλιστικό, δηλαδή μπορούσε πάρα πολύ εύκολα να το αποδομήσεις. Το έδωσε πάρα πολύ ωραία τη Tessa Bailey και το λάτρεψα. Πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν και cute και ερωτικό ταυτόχρονα. Μου άρεσε πάρα πολύ η χημεία των πρωταγωνιστών, το vibe τους, μου άρεσε πάρα πολύ σαν μονάδες και έπειτα ως ζευγάρι. Και ανυπομονώ να διαβάσω κι άλλα από Tessa Bailey. Το επόμενο βιβλίο που διάβασα μέσα στο Δεκέμβρη ήταν Συνανάγνωση και ήταν Συγκάτοικοι με ημερομηνία λήξης της Ελένα Αρμάς. Με αυτό το πάρα πολύ ωραίο εξώφυλλο, το οποίο είναι εντάξει, πάρα πολύ περισσότερο σε καλοκαίρι, αλλά εντάξει, το διαβάσαμε Δεκέμβρη, το διαβάσαμε μαζί με τη Γεωργία, τη Χριστίνα και την Ιουλία. Την Ελένα Αρμάς τη γνωρίσαμε όλοι με το Spanish Love Deception, το οποίο το Spanish Love Deception όταν άρχισε να διαβάζει το περισσότερο κόσμο, γενικά όχι μόνο στην Ελλάδα, οι απόψεις πάντα δίστανται. Ήταν ένα χιτορμής βιβλίο. Εμένα μου άρεσε. Αναγνώρισα τα μειονεκτήματά του έτσι όπως τα περιέγραφαν όλοι, αλλά εμένα μου άρεσε. Το βρήκα έτσι πάρα πολύ cute. Εδώ πέρα τα πράγματα δεν ήταν τόσο ωραία, να πω την αλήθεια. Έχουμε τη Ρόζη, την κολλητή της Καταλίνα, και τον ξάδερφό της τον Λούκας. Αν έχετε διαβάσει το Spanish Love Deception, μπορείτε να καταλάβετε το γιατί. Η Καταλίνα λείπει μαζί με τον Άρον, γιατί, ναι, τέλος πάντων, καταλαβαίνετε ότι είναι ζευγάρι προφανώς, δεν είναι πολύ ωραίο από τη στιγμή που είναι romance βιβλία. Τέλος πάντων, λείπουνε για κάποιο λόγο. Και το διαμέρισμά της είναι άδειο. Η Ρόζη είχε κάπως ένα τύχημα στο δικό της διαμέρισμα, έπεσε το ταβάνι κυριολεκτικά, οπότε δεν έχει που να μείνει. Και επειδή ξέρει ότι η Καταλίνα αφήνει πάντα τα κλειδιά στον κύριο που έχει την πιτσαρία δίπλα από το μαγαζί και είναι συχνοί πελάτες, τέλος πάντων παίρνει τα κλειδιά και πάει να μείνει εκεί. Ταυτόχρονα όμως έρχεται και ο Λούκας την ίδια περίοδο στην Αμερική, γιατί έκανε έτσι ένα tour για προσωπικούς λόγους και τυχαίνει να πηγαίνουν μαζί στο διαμέρισμα την ίδια περίοδο. Η Ρόζη είναι ήδη εκεί, ο Λούκας πάει να μπει, τον περνάει για διαρρήκτη στην αρχή, οπότε γίνεται έτσι ένα πάρα πολύ goofy πράγμα. Τέλος πάντων, η Ρόζη μεταξύ, πέραν από το πρόβλημα που έχει με το διαμέρισμα, έχει κάποια θέματα στο οικογενειακό κομμάτι και βρίσκεται και σε ένα writer's block. Γιατί ναι, κάποτε δούλευε μαζί με την Καταλίνα, αλλά μετά παραιτήθηκε γιατί ήθελε να ασχοληθεί περισσότερο με τη συγγραφή και πιο συγκεκριμένα με τη συγγραφή των romance βιβλίων. Ο Λούκας από πλευράς του ήταν σερφ, πετυχημένος, αλλά τώρα έχει σταματήσει και αυτός έχει να αντιμετωπίσει τους δαίμονές του. Εν τω μεταξύ, γουστάρεται από την αρχή και φαίνεται ότι γουστάρεται από την αρχή. Είναι και τα point of view και των δύο σε αυτό το βιβλίο, κάτι που ήθελα να έχει γίνει και στο Spanish Love Deception. Και φαίνεται ότι γουστάρεται από την αρχή. Και ειλικρινά παρουσία και μετά φαίνεται και στους ίδιους. Δηλαδή δεν είναι ότι το ξέρω εγώ μόνο σαν αναγνώστρια, μπορούν να το καταλάβουν και οι ίδιοι. Αλλά ήταν ένα αχρίαστο και όχι και τόσο καλά γραμμένο slow burn, δηλαδή ήταν ένα ζευγάρι υπερβολικά λίγο δεδομένου του όγκου του βιβλίου και είχαν γίνει τόσο καλοί στο να μην είναι ζευγάρι που όταν τελικά άρχισαν να είναι ζευγάρι και άρχισε και σμάτ σκηνές, ήταν απλά τόσο cringe και τόσο άβολο και τόσο ότι δεν με έπειθαν. Δηλαδή φαινόταν ότι απλά ήταν μαριονέτες της συγγραφέας και εμένα δεν μου αρέσει αυτό. Να καταλαβαίνω ότι η συγγραφέας το κάνει αυτό. Θα μπορούσε να κάνει πάρα πολλά πράγματα γιατί άρχισε να σχολιάζει κάποια πράγματα του στείλω ότι ας πούμε το ρατσισμό που βιώνουν οι romance και αναγνώστες και συγγραφείς, οπότε θα μπορούσε να επενδύσει περισσότερο σε αυτό. Όχι, θα μπορούσε να επενδύσει περισσότερο και στο τραύμα του Λούκα. Θεωρώ, εγώ, αν το έχει διαβάσει, μπορεί κάποιοι να είστε ικανοποιημένοι με το πώς αντιμετώπισε, αλλά εγώ θεωρώ ότι θα μπορούσε να το αντιμετωπίσει
διαφορετικά ή θα μπορούσε να ασχοληθεί περισσότερο με αυτό. Γενικά θα μπορούσε να ασχοληθεί περισσότερο με πάρα πολλά δράματα και plot points που άνοιξε, όπως ας πούμε το οικογενειακό ζήτημα της Ρόζι, για το οποίο απλά τα ξεπέταγε. Είναι πόσες σελίδες στα ελληνικά, 500 κάτι, και στα αγγλικά δηλαδή αντίστοιχα θα είναι πόσες, 400. Να γίνει για κάτι άλλο. Δηλαδή, αυτό που άκουγα για όλους όσους λέγανε στο Spanish Deception, το ένιωσα σε αυτό το βιβλίο. Οπότε για μένα ήταν κάτι πολύ ok, ήταν κάτι cute και μέχρι εκεί. Υπήρχαν κάποιες σκηνές που μου άρεσαν πάρα πολύ, με ενθουσίασαν, αλλά μέχρι εκεί. Πιο πολύ μου άρεσε το βιβλίο επειδή το διάβασα με την παρέα που το διάβασα, δηλαδή αν το διάβασα μόνη μου μπορεί και να μην το ολοκλήρωνα καν. Γιατί φέτος άρχισα το DNF, είναι η αλήθεια, το 2023, ή να του βάζα πολύ χαμηλότερη βαθμολογία. Δηλαδή τώρα του έχω βάλει 3, μπορεί να του βάζα και 2. Το επόμενο βιβλίο που διάβασα ήταν επίσης ένα ανάγνωση, αυτή πήγε πολύ καλύτερα και ήταν το A Darkest Age of Magic της V. Schwab. Το οποίο το είχα 2,5 χρόνια στη βιβλιοθήκη μου, δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά έχουν κυτρινήσει σελίδες. Μυρίζει παλιό βιβλίο. Το διαβάσαμε μαζί με τη Βάσο, με ξεκούνησε και το διαβάσαμε μαζί και θα συνεχίσουμε και τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα δύο σίγουρα, τώρα δεν ξέρω, επειδή το σύμπαν είναι τεράστιο και τώρα βγήκε νομίζω και άλλο βιβλίο από αυτό όλο τον κόσμο που είναι πάρα πολύ συναρπαστικός. Ναι, τέλος πάντων σίγουρα τα άλλα δύο θα τα συνεχίσουμε και μετά θα δούμε τι θα γίνει. Είμαστε σε ένα. Βασικά είμαστε σε αυτόν τον κόσμο, αλλά σε αυτόν τον κόσμο υπάρχουν 4 Λονδίνα. Έχουμε το γκρι Λονδίνο που είναι αυτό που ξέρουμε όλοι, το κόκκινο Λονδίνο από το οποίο προέρχεται ο πρωταγωνιστής, ο Κέλ, το μαύρο Λονδίνο από το οποίο δεν έχει κανείς πρόσβαση διότι λόγω κάποιων θεμάτων που έγιναν με τη μαγεία απαγορεύεται να μπει κανένας, έχουν κλείσει τα όρια, και το λευκό Λονδίνο. Έχουμε επίσης και τους Αντάρι που έχουν τις μαγικές δυνάμεις και έχουν την δυνατότητα να μετακινούνται από κόσμο σε κόσμο. Έχουμε και τη Λάιλα, η οποία είναι μία έτσι παρείας θα έλεγα. Θυμίζει πάρα πολύ την Νάχρη από την τριλογία Ντέβαμπαντ. Εμένα μου θυμίζει πάρα πολύ και το συζητήσαμε με τη Βάζα πόσο μας τη θύμιζε. Είναι πάρα πολύ μπάντας και πάρα πολύ καλογραμμένη χαρακτήρας. Και αυτό. Νομίζω ότι θα αρκεστώ να πω αυτά για αυτό το συγκεκριμένο βιβλίο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν έτσι πάρα πολύ whimsical, είχε πάρα πολύ μαγεία. Είναι πολύ μαγικό βιβλίο για πάρα πολλούς λόγους. Έχει πάρα πολύ ωραία γραφή, είναι ατμοσφαιρικό. Πάντα όλοι το προτείνουν για φθινόπωρο, αλλά θεωρώ ότι ταιριάζει και χειμώνα. Γενικά, αν θέλετε, σε μια πολύ κόζη φάση της ζωής σας, με μια κουβερτούλα και ένα ζεστό τσάι να το πιάσετε, με ένα κεράκι, φωτάκι, δηλαδή φτιάχνετε τέλεια ατμόσφαιρα. Είναι ένα πάρα πολύ συναρπαστικό βιβλίο. Έχει δημιουργηθεί ένας πάρα πολύ ενδιαφέρον κόσμος. Ήταν από τα βιβλία τα πραγματικά δεν μπορούσα να σκεφτώ κάποια θεωρία ή να πω μπορεί να συμβεί αυτό συνέχεια, γιατί δεν ήσουν σίγουρος για τίποτα. Συνέβαιναν πάρα πολλά πράγματα και πάρα πολλά plot twist και σου σε φάση τώρα τι θα γίνει, τι ακριβώς θα συμβεί. Μου άρεσε πάρα πολύ, χάρηκα που επιτέλους διάβασα κάτι της V. Schwab και που το διάβασα μαζί με τη Βάσο. Οι συζητήσεις μας ήταν πάρα πολύ ωραίες, γιατί είναι από αυτά τα βιβλία τα οποία ναι, μεν γίνεται κάτι, αλλά θες να το συζητάς και με κάποιον άλλον για να δεις και την άλλη πλευρά. Γιατί ακριβώς επειδή έχει τόση μαγεία και όλο αυτό το enchantment. Είναι ανοιχτό ρε παιδί μου σε θεωρίες και σε επεξηγήσεις. Μου άρεσε πάρα πολύ, ανυπομονώ πάρα πολύ για τη συνέχεια. Το επόμενο βιβλίο που διάβασα ήταν ένα βιβλίο που το οποίο ήθελα πάρα πολύ να το διαβάσω και μου το έκανε δώρο Σοφία στο Secret Santa και την ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί ήταν πραγματικά ακριβώς έτσι όπως το περιέγραφαν όλοι και είναι το ταχυδρόμος των βιβλίων. Ό,τι και να πω είναι λίγο και είναι τόσο cute. Είμαστε σε μια cozy πόλη, νομίζω της Γερμανίας πρέπει να είναι γιατί ο συγγραφέας είναι Γερμανός. Και έχουμε τον πρωταγωνιστή, τον Καρλ, ο οποίος εργάζεται πάρα πολλά χρόνια σε ένα βιβλιοπωλείο. Το αφεντικό του, με τον οποίο δουλεύαν μαζί, είχαν πάρα πολύ καλή σχέση, έχει συνταξιοδοτηθεί. Νοσηλεύεται κιόλας γιατί δεν είναι πάρα πολύ καλά στην υγεία του. Και τώρα έχει αναλάβει η κόρη του, η οποία κόρη του δεν είναι και πάρα πολύ θερμή όσον αφορά τον Καρλ. Γενικά του έχει μειώσει τις ώρες και ίσα ίσα τον αφήνει να κάνει κάτι που γινόταν πολύ παλιά, δηλαδή να πηγαίνει πόρτα σε πόρτα ο ίδιος και να παραδίδει τα βιβλία στους πελάτες του. Οι συγκεκριμένοι πελάτες μάλιστα που μας στείνονται είναι πάρα πολύ ιδιαίτερες προσωπικότητες και μάλιστα αυτός επειδή λατρεύει τα βιβλία δεν τους αποκαλεί με τα ονόματά τους, τους έχει δώσει λογοτεχνικά ονόματα. Κύριο Ντάρσι, η Φακεδομήτη, ο Ηρακλής Πουαρό, τέτοια φάση. Κάποια στιγμή καθώς περνάει από την πλατεία που περνάει συνήθως για να αρχίσει το delivery το απόγευμα, βλέπουμε μια μικρή κοπελίτσα, ένα μικρό κοριτσάκι 9 χρονών, τη Σάσα, η οποία του λέει ότι τον βλέπει, τον παρακολουθεί που περνάει κάθε φορά από την πλατεία για να παραδώσει τα βιβλία και θέλει να τον συνοδεύσει. Ο Καρλ στην αρχή αντιδράει, αλλά εν τέλει τον συνοδεύει και την γνωρίζουν και οι πελάτες του. Και υπάρχει αυτή η σχέση που έχει αυτό με τους πελάτες του, αλλά όταν μπαίνει στη μέση η Σάσα αρχίζει λίγο να ταράσει λίγο την ισορροπία, αλλά με ωραίο τρόπο, με πάρα πολύ ενδιαφέρον και τρικαδόρικο και πρώτα απ' όλα για τον ίδιο Λέπτα και για τους πελάτες, αλλά με πάρα πολύ ωραίο τρόπο, ευχάριστο. Δηλαδή δεν κάνει κακό σε κανέναν, ίσα ίσα βοηθάει πάρα πολύ η Σάσα και τον ίδιο τον Καρλ, αλλά και τους πελάτες να βρουν τους εαυτούς τους. Είναι ένα βιβλίο για όσους λατρεύουν τις ιστορίες. Υπάρχουν κάποια σημεία τα
επίπεδο δεν τα λες και full ρεαλιστικά, αλλά είναι ένα βιβλίο που έχει γραφτεί ουσιαστικά για όσους αγαπούν τις ιστορίες. Δεν έχει σκοπό να σου πει μια συγκεκριμένη ιστορία, έχει σκοπό να σου δείξει πόσο σημαντικά είναι τα βιβλία και τι μπορεί να αλλάξει στη ζωή κάποιου ανθρώπου αν έρθει η κατάλληλη ιστορία. Και μέσα γίνονται διάφορες συζητήσεις που είναι εξαιρετικές, ότι ο καθένας έχει δικαίωμα να επιλέγει το βιβλίο που θέλει. Και δεν χρειάζεται να το επιβάλλουμε στην άποψή μας, αλλά από την άλλη, πολλές φορές χρειάζεται και μία όθηση. Γιατί πολλές φορές αυτό που πιστεύουμε ότι μας κάνει καλό, δεν μας κάνει καλό. Μπορεί να χρειαζόμαστε κάτι άλλο ή να χρειαζόμαστε μια αλλαγή, ρε παιδί μου. Μπορεί να μας αρέσει κάτι συγκεκριμένο, αλλά γιατί να μην δούμε και κάτι διαφορετικό. Είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο, τόσο κόζι και ευχάριστο και θερμό. Πραγματικά θα ήθελα να είναι πολύ μεγαλύτερο, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι το μόνο μειονέκτημα. Θα μπορούσα να διαβάζω άλλες τόσες σελίδες με αυτούς τους χαρακτήρες, να είναι απλά ο εαυτός τους, να ψάχνουν να βρουν τους εαυτούς τους, γιατί ο καθένας είναι έτσι κλεισμένος στον εαυτό του, λίγο εγκλωβισμένος στην καθημερινότητά του και χρειάζεται μια σημαντική αλλαγή πέρα από ένα διαφορετικό βιβλίο από ό,τι έχει συνηθίσει να διαβάσει. Επίσης, trigger warning, γιατί μία από τις πελάτες βιώνει είναι οικογενειακή βία, οπότε υπάρχει αυτό το κομμάτι μέσα που επίσης σχολιάζεται και συζητιέται και το πόσο σημαντικό είναι. Μίλα, μην σωπαίνεις, μην τον αφήνεις να σε εγκλωβίζει σε αυτή την καθημερινότητα όσο αξίζει κάτι πάρα πολύ καλύτερο. Πραγματικά είναι ένα βιβλίο που αξίζει 100% το hype του και ελπίζω πραγματικά να το διατηρήσει, γιατί πολλές φορές γίνονται έτσι viral κάποια βιβλία για ένα διάστημα και μετά ξεχνιούνται. Δεν πρέπει να ξεχαστεί αυτό το βιβλίο. Ξαναλέω, είναι ένα βιβλίο για όσους λατρεύουν τις ιστορίες. Είναι από τα βιβλία που σε κάνουν να αισθάνεσαι ευγνώμων που είσαι αναγνώστης, όχι μόνο για αυτό που διαβάζεις, αλλά για να σου θυμίσει γιατί διαβάζεις. Έχω συμβέσει πάρα πολλά πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Σοφία που μου το έκανε δώρο, γιατί ήταν από τη λίστα που έδωσα από τα βιβλία που τα ήθελα πάρα πολύ και χάρηκα πάρα πολύ που τα διάβασα. Πάμε τώρα στα μάγκα που διάβασα μέσα στο Δεκέμβρη. Αρχικά διάβασα το καινούργιο volume του Chainsaw Man το 16. Και προχώρησα λίγο τα chapters σε αυτά που είναι uncategorized μέχρι στιγμή. Στο Chainsaw Man το έχω ξαναναφέρει αρκετές φορές. Είμαστε στην Ιαπωνία, στο δεύτερο μισό της δεκαετίας του 90. Υπάρχει ακόμα ο ψυχρός πόλεμος και υπάρχουν και οι λεγόμενοι δαίμονες που τους αξιοποιούν τα κράτη για άμυνα και επίθεση. Και έχουμε τον Denji, ο οποίος κάποια στιγμή γίνεται ο Chainsaw Man, γιατί ο Πότσιτα, ένα μικρό δαιμονάκι που είχε μαζί του, μπήκε μέσα του, θυσιάστηκε τέλος πάντων για να δώσει την καρδιά του στο Denji για να ζήσει. Και εκεί τον βρήκε η Μάκιμα και μια οργάνωση που φροντίζει τους δαίμονες. Μπορείτε να το ερμηνεύσετε με όποιο τρόπο θέλετε. Εγώ θα το αφήσω έτσι και εσείς ερμηνεύσετε το όποιο τρόπο θέλετε, γιατί υπάρχουν πολλές ερμηνείες. Τώρα, όσον αφορά το δεύτερο arc που διαβάζω τώρα, έχω ξαναπεί ότι δεν ξέρω πώς νιώθω για αυτό το arc. Έχω πει ότι γενικά άσα μητάκα το alter ego μου. Εντάξει, σε αυτές τα chapters γίνονται πάρα πολλά πράγματα. Είχαμε για μια επιστροφή. Έσως γίνεται λίγο ο πανικός σε αυτή την ιστορία. Και από το πρώτο άρκα γινόταν μεγάλος πανικός και εδώ γίνεται. Επίσης, το καλοκαίρι είχα διαβάσει και το Fire Punch του ίδιου δημιουργού του Fujimoto και βλέπω κάποια κοινά στοιχεία. Είναι γενικά διαλυμένες και οι δύο κοινωνίες και υπάρχει ένα αγόρι που είναι πολύ ιδιαίτερο και όλος ο κόσμος στρέφεται γύρω από αυτό το αγόρι και διαμορφώνονται ακόμα και θρησκείες όσον αφορά αυτά τα δύο αγόρια. Αυτό είναι ένας πολύ κοινός παρονομαστής. Και δείχνει τέλος πάντων την αγωνία μιας κοινωνίας που διαλύεται, την ανάγκη της να πιστεύει σε κάτι ανώτερο με την ελπίδα τέλος πάντων θα τη βοηθήσει. Γίνονται έτσι αρκετοί κοινωνικοί σχολιασμοί και πολιτικοί. Υπογείως, όχι τόσο μπαμ όπως στο Full Metal Alchemist στο Attack on Titan. Γίνονται όμως, δηλαδή δεν είναι απλά ο Denji και όλοι οι υπόλοιποι που το χάος γενικά ή η Μάκιμα που είναι αληθισμένη. Έχει βάθος η ιστορία. Αρκετό βάθος και έχει και ωραίες εικονογραφίες. Δηλαδή μου αρέσουν πάρα πολύ τα πάνελ και το ξαναπεί ότι κάποια στο πρώτο arc μου θύμιζαν πάρα πολύ Junji Ito, δεν ξέρω αν ήταν σκεμμένο ή αν εμένα απλά μου το θύμιζε, αλλά ναι, ήταν ok αυτά τα κεφάλαια. Είμαι περίεργη πάρα πολύ για τη συνέχεια. Μετά διάβασα το Bibliomania. Γενικά, επειδή το Δεκέμβρη δεν είμαι τόσο να διαβάζω κάτι feel good, αρκετά περισσότερο διάβασα ήταν feel good εν τέλει. Προτιμώ περισσότερο horror, περισσότερο και από Οκτώβρη με Halloween. Έψαχνα να βρω έτσι horror manga και βρήκα αυτό, το οποίο είναι και one shot, είναι ένα volume, οπότε κομπλέ. Μπορείτε να το πιάσετε αν θέλετε. Και είναι έτσι, θα το χαρακτηρίσω μία σκοτεινή παραλλαγή, ένα dark retelling της Αλίκης στη χώρα των θαυμάτων, αλλά με ένα τεράστιο twist. Είναι και αυτό μία ιστορία για τους λάτρες των ιστοριών. Πολύ ιδιαίτερη, έτσι έχει ένα δυστοπικό, παύλα μεταποκαλυπτικό χαρακτήρα. Είναι μια κοπέλα, ένα μικρό κοριτσάκι που καταλήγει σε ένα δωμάτιο και υπάρχει ένα πλάσμα που της λέει ότι υπάρχουν πάρα πολλά δωμάτια και σκοπός είναι να μαζευτεί ένα συγκεκριμένος αριθμός δωματίων. Εκείνη θέλει να βγει έξω και της λέει ότι για να βγει έξω πρέπει να περάσει από όλα τα δωμάτια μέχρι να φτάσει τέλος πάντων να βγει έξω. Και είναι μια ιστορία που ναι, έχει πάρα πολύ ωραία και γκόρι πάνελ, αν σας αρέσουν αυτά. Έχει πάρα πολύ σκέψη. Έχει ένα, δεν θα έλεγα τόσο ανοιχτό τέλος, όσο γενικά από το δεύτερο και μισό και μετά που αρχίζεις λίγο να μαθαίνεις τι γίνεται και να γίνεται το μεγάλο twist που
άλλα πίστευε στην αρχή και άλλα τελικά ισχύουν στην συνέχεια. Κάποιος λίγο, ναι, ήταν δηλαδή. Μπορούσες να δώσεις πάρα πολλές ερμηνείες, μπορούσες να δημιουργήσεις πάρα πολλές θεωρίες και να αρχίσεις λίγο να μπαίνεις σε βάθος. Δηλαδή, είναι μια ιστορία που σου δίνει κάτι, αλλά στην πραγματικότητα θέλει να σε τσιγκλίσει, θέλει να σε ερεθίσει, να πυροδοτήσει πάρα πολλές σκέψεις. Και σίγουρα το βασικό είναι ότι τίποτα δεν είναι έτσι όπως φαίνεται. Και πόσο σημαντική μπορεί να είναι μια ιστορία. Είναι έτσι πολύ, πολύ ιδιαίτερο μάγκα. Θα το προτείνω σε πάρα πολύ κόσμο. Ακόμα και αν δεν σας αρέσουν τα horror, εγώ θα το προτείνω γιατί είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Είναι αρκετά εντρικαδόρικο. Και μετά, για όλους όσους παραπονιούνται ότι δεν διαβάζω κλασική λογοτεχνία, ξεκίνησα το Inuyasha. Το οποίο δεν ξέρω πώς θα καταφέρω να το ολοκληρώσω, γιατί είναι και 558 chapters. Ξέρω ότι οι fan του One Piece γελάνε με αυτό, αλλά τέλος πάντων θα το καταφέρω. Έχω διαβάσει μέχρι στιγμής τα 3 πρώτα volume. Έχω ακόμα δρόμο. Είμαστε στην Ιαπωνία. Έτσι, φαντάζομαι στην εποχή των 90s, γιατί από εκείνη την περίοδο είναι έτσι το aesthetic, θυμίζει πάρα πολύ 90s. Βασικά πρέπει να είναι 90s. Και έχουμε την Kagome, η οποία μεγαλώνει με την οικογένειά τη. Ο παππούς της είναι έτσι πάρα πολύ. Του αρέσουν να ασχολείται με τηλεγραφία κτλ. Και κάποια στιγμή πέφτει μέσα σε μια τρύπα κυριολεκτικά και καταλήγει πίσω στο παρελθόν. Έχει έτσι isekai vibes. Και μοιάζει πάρα πολύ με μία σαμάν που υπήρχε στο παρελθόν και ήταν υπεύθυνη για τον περιορισμό ενός δαίμονα του Inuyasha, ο οποίος πλέον έχει ξυπνήσει και βλέπει την Kagome και νομίζει ότι είναι η μάγισσα. Λύνεται γρήγορα το μυστήριο, καταλαβαίνουν αμέσως ότι η Kagome δεν είναι αυτή που είναι. Και κάτι συμβαίνει και τώρα αυτοί οι δύο θα πρέπει να δουλέψουν μαζί παρά το γεγονός ότι ο Inuyasha δεν τη θέλει καθόλου γιατί του θυμίζει τη γυναίκα που του θυμίζει. Εκείνη είναι σε φάση δεν ξέρω τι κάνω σε τον κόσμο, τύπου δεν ανήκω εδώ πέρα γιατί είναι ένας κόσμος και πλέον του παρελθόντος αλλά και μαγείας. Και θεωρητικά εκείνη δεν έχει μαγεία, οπότε δεν μπορεί να τα εξέλθει. Παρ' όλα αυτά δουλεύουν μαζί. Έχει πάρα πολύ πλάκα, έχει πάρα πολύ φάση, είναι και cute. Εντάξει, είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς να μιλάμε για romance, αλλά φαίνεται σε κάποια σημεία ότι ο Inuyasha κάπως ενδιαφέρεται, αλλά δεν είναι και πάρα πολύ έτσι. Ειλικρινής με τα συναισθήματά του, κυρίως όσον αφορά τον ίδιο τον εαυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπορεί να το έχετε δει κάπου να έχετε πιάσει το μάτι σας κάτι, είτε όσον αφορά το μάγκα είτε όσον αφορά το άνιμε. Ήμουν διχασμένη νόμιζα να πιάσω το μάγκα, να πιάσω το άνιμε. Τελικά πιάνω το μάγκα. Καλή τύχη. Εντάξει, και το άνιμε είναι μεγάλο, δεν είναι μικρό, αλλά τέλος πάντων θα δούμε. Έχει φάση. Θέλω πάρα πολύ να το συνεχίσω. Επίσης, διάβασα το δεύτερο volume του Grand Master of Demonic Cultivation. Κανονικά έπρεπε να το μετρήσω στο βιβλίο αυτό, αλλά δεν πειράζει, το πούμε εδώ. Λοιπόν. Ναι. Σας έχω ξαναμιλήσει για το Grand Master of Demonic Cultivation στο προηγούμενο wrap-up που διάβασα το πρώτο volume και 99,9% σχόλια ήταν εδώ σαν attempt. Θα το δω, το υπόσχομαι. Λοιπόν, είδα το άνιμε το φθινόπωρο, μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά επειδή όπως σας έχω ξαναπεί με μπέρδεψε πάρα πολύ το timeline και πάρα πολλά πρόσωπα και πάρα πολλά γεγονότα, είπα να διαβάσω λίγο το source material και λίγο το ένιωσα στο πετσί μου αυτό το μπέρδεμα στο δεύτερο volume, οπότε κάπως λίγο χάθηκαν η αλήθεια. Η ιστορία μας έχει να κάνει με άτομα που ασχολούνται με το cultivation. Ο Wu Wuxian έχει πεθάνει. Ξέρω πότε είχε αυτό. Τέλεια. Ο Wu Wuxian έχει πεθάνει, ήταν demonic cultivator και ο κόσμος των cultivator δεν τον ήθελε. Γι' αυτόν τον λόγο, τον μισούσε και γενικά γιατί ήταν πολύ ιδιαίτερος χαρακτήρας. Ήταν τέλος πάντων δεν ακολουθούσε αυτό το πολύ αυστηρό πρότυπο που ισχύει για τους περισσότερους cultivators. Ήταν παρεία στα μάτια του και κάποια στιγμή πέθανε και χαρήκαν πάρα πολύ. Μετά από 13 χρόνια όμως ο Wu Wuxian επιστρέφει στο σώμα ενός νεαρού αγοριού που κάνει μια τελετή, ένα αιματηρό τηλεορτουργικό, για αυτόν ακριβώς τον λόγο να επιστρέψει ο Wu Wuxian γιατί θέλει να εκδικηθεί. Και ο Wu Wuxian τέλος πάντων τώρα στο σώμα αυτού του νεαρού αγοριού βλέπει παλιούς νόρμους και ανάμεσα σε αυτούς και το Lan Wangji που ήταν κάποτε συμβατές και καταλαβαίνετε ότι πάμε σε ένα love story το οποίο είναι τόσο αngsty, το αγαπώ. Στο δεύτερο volume λοιπόν είχαμε ενδιαφέροντα γεγονότα, είχαμε το Yi City, το οποίο περίμενα ότι θα με ενοχλούσε περισσότερο ακριβώς γιατί δεν είχαμε τόσο αυτούς τους δύο μαζί. Αλλά δεν με ενέχλησε τόσο όσο η συνέχεια που πραγματικά εκεί μετά νιώσα πάλι το τι γίνεται, είναι τόσα πολλά ονόματα, τόσα πολλά γεγονότα, τόσα προς πίσω χρονικά χωρίς να υπάρχει κάποτε τύπου. Τώρα πάμε πριν από 13 χρόνια, τώρα πάμε πριν από 12 χρόνια. Δηλαδή κάπου χάθηκα, δεν ήξερα πού είμαστε. Οπότε εδώ το ένιωσα λίγο, οπότε με κούρασε το συγκεκριμένο volume και έκανα ολοκληρωτό μοίρα να το ολοκληρώσω. Παρ' όλα αυτά, οι σκηνές του Wuxian και του Lan Wangji ήταν υπέροχες. Είχαμε και αυτή την υπέροχη σκηνή με την κορδέλα. If you know, you know, πραγματικά. Δεν ξεχάσω ποτέ τη χαρά μου στο άνιμε όταν ρε παιδί μου είχαμε δει πρώτη φορά το Wuxian να τραβάει την κορδέλα του Lan Wangji, γιατί ο Lan Wangji είναι από μια σέκτα που φοράνε μια κορδέλα στο φόρχιο τους και την βγάζουν ποτέ. Για κάποια στιγμή την είχε τραβήξει ο Wuxian. Και είχε γίνει πανικός και σε τι κάνεις εκεί. Και μετά όταν επανήλθε συμβαίνει μια κάποια σκηνή όταν ο Lan Wangji είναι μεθυσμένος, if you know, you know. Και μετά από λίγο μαθαίνουμε τι είναι αυτή η κορδέλα, τι σημαίνει για τη σέκτα και ποιος μπορεί να στη βγάλει αυτή την κορδέλα. Και είχαμε πεθάνει, ήταν ό,τι καλύτερο.
Τέλος πάντων, ναι, δεν με ενθουσιάζει τόσο πολύ αυτό το volume, αλλά εννοείται ότι συνεχίζουμε δυναμικά, γιατί ελπίζω να έχουμε περισσότερα αυτούς τους δύο στη συνέχεια. Και τέλος, διάβασα το Migi του Dali, κάπως έτσι. Το οποίο είναι 7 volumes. Η αλήθεια είναι ότι πεζόταν τώρα σε anime και το είδα και το ανακάλυψα ως anime και είμαι σε φάση να ξεκινήσω πρώτα το anime. Αλλά μετά είδα ότι ήταν και manga ολοκληρωμένο και σχετικά μικρό, δηλαδή 7 volumes, 42 chapters, οπότε είμαι σε φάση, κουμπλέ. Γενικά προτιμώ στο λεωφορείο να πηγαίνω στη δουλειά να διαβάζω κάτι γρήγορο, εύκολο. Σίγουρα e-book, γιατί δεν είναι εύκολο στο λεωφορείο να κρατάς το κανονικό βιβλίο, οπότε συνήθως επιλέγω manga. Λοιπόν, είμαστε στη δεκαετία του 90 και ένα έτσι περίλικο ζευγάρι που δεν κατάφερε να κάνει παιδιά, υιοθετούν ένα αγοράκι 13 χρονών, το οποίο έτσι φαίνεται cute και άκακο και πολύ χαριτωμένο και πάρα πολύ ιδιαίτερο, και τελικά εμείς οι αναγνώστες ανακαλύπτουμε τελικά δεν είναι ένα αγοράκι, είναι δύο. Είναι δίδυμα τα οποία κάτι θέλουν να καταφέρουν. Από τη στιγμή που υιοθετήθηκαν από αυτό το ζευγάρι, δηλαδή φρόντισαν να υιοθετηθούν από αυτό το ζευγάρι, κανένας δεν ξέρει ότι είναι δίδυμα, κρατάνε κρυφή την ταυτότητά τους, προσποιούνται ότι είναι ένα αγόρι και αναλάσσονται, ρε παιδί μου, ποιος θα εμφανίζεται κάθε φορά. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιστορία, θα από αυτό. Αλλά και να πω λίγο, γιατί πραγματικά μπορείς να περιγράψεις αυτή την ιστορία με πάρα πολλούς διαφορετικούς τρόπους, ανάλογα σε ποιο σημείο είσαι. Γιατί ξεκινάει πάρα πολύ creepy και πάρα πολύ unsettling, μετά καταλήγει να θυμίζει και λίγο μαύρη κομμωδία, μετά μυστήριο και λίγο αστυνομικό. Και μετά στο τέλος γίνεται και αρκετά συναισθηματικό. Οπότε, ναι, ήταν τελείως διαφορετικό από αυτό που περίμενα, γιατί όταν ανακάλυψα ότι τελικά είναι δίδυμα, βασικά το καταλαβαίνεις από την αρχή. Από τα covers του manga, ναι. Αλλά τώρα επειδή μου τα βλέπεις στην αρχή, λες, είναι τίποτα paranormal, μήπως είναι ο διάλογος και κάτι θέλουν να κάνουν, ναι. Αλλά μετά συνειδητοποιείς ότι δεν είναι paranormal και πρέπει να καταλάβεις τι ακριβώς θέλουν να κάνουν. Είναι από αυτό το οποίο έχεις θεωρίες, σκέφτεσαι τι μπορεί να κάνουν, αλλά μπορεί να σας αναιρέσουν, ή μπορεί να το βρείτε. Και πάλι όμως, εμένα μου άρεσε το πώς εξελιχθήκε τελείως διαφορετικά από αυτό που είχα φανταστεί. Γιατί ακριβώς δεν είχα καταλάβει τι θέλουν να κάνουν αυτά τα δύο. Και ακόμα και όταν κατάλαβα τι θέλουν να κάνουν, ποιος ήταν ο σκοπός τους, δεν περίμενες τι θα γινόταν στη συνέχεια. Ήταν πάρα πολύ ωραία δομημένη αυτή η ιστορία και μου προκάλεσε όλα τα συναισθήματα με πάρα πολύ ωραία πάνελς. Οπότε πραγματικά ήταν ένα ωραίο κλείσιμο για το 2023, γιατί αυτά ήταν και τα τελευταία που διάβασα μέσα στο Δεκέμβρη. Αυτά λοιπόν διάβασα μέσα στο Δεκέμβρη. Πείτε μου εσείς τι διαβάσατε, τι σας άρεσε, τι ξεχωρίσατε. Αν θέλετε να με ακολουθήσετε σε κάποιο των social media μου, βρίσκονται όλα κάτω στο κουτάκι της περιγραφής. Όπως κάτω στο κουτάκι της περιγραφής είναι τα link και την ολοκληρωμένη μου τριλογία Θησαυρός Δαμασκού. Αν θέλετε να σας δώσετε μια ευκαιρία μέσα στο 24. Το πρώτο μέρος, το δεύτερο και το τρίτο, τριλογία φαντασίας, ολοκληρωμένη. Υπάρχουν και βίντεο σχετικά με το σύστημα μαγείας, με το ιστορικό πλαίσιο, με spoilers ή χωρίς spoilers, ανάλογα τι θέλετε. Εδώ λοιπόν τελειώνει το βίντεο. Να προσέχετε, να διαβάσετε, να σέβεστε και θα τα πούμε την επόμενη φορά.